Παρακαλώ τα μέλη της Συγκλήτου της Ακαδημίας Επιστημών, Γραμμάτων και Τεχνών να πάρουν τις θέσεις τους στη σκηνή για να ξεκινήσουμε. Εξοχότατε Πρόεδρε της Δημοκρατίας, κύριε Νίκο Χριστοδουλίδη, κύριε Αρχηγοί και εκπρόσωποι κοινοβουλευτικών κομμάτων, δικαστές Ανώτατου και Ανώτατου Συνταγματικού Δικαστηρίου, Υφυπουργέ παρά το Προέδρο, αναπληρωτή κυβερνητικέ εκπρόσωπε, πρέσβη της Ελλάδας στην Κύπρο, εκλεκτοί προσκεκλημένοι. Έχω την τιμή να σας καλωσορίσω στην ειδική δημόσια συνεδρία της Κυπριακής Ακαδημίας Επιστημών, Γραμμάτων και Τεχνών για την εγκατάσταση του Προέδρου της Αχιλλέως Κάπα Εμιλιανίδη και την παρουσίαση της συγκλήτου της. Παρουσίαση της συγκλήτου από το Γενικό Γραμματέα της Ακαδημίας, Ακαδημαϊκό Κυριάκο Δημητρίου. Εξοχότατε κύριε Πρόεδρε, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, συνάδελφοι, συνεργάτες, φίλες και φίλοι. Σας καλωσορίζω στην ειδική δημόσια συνεδρία της Κυπριακής Ακαδημίας Επιστημών, Γραμμάτων και Τεχνών. Η Κυπριακή Ακαδημία ιδρύθηκε με τον περί της Κυπριακής Ακαδημίας Επιστημών, Γραμμάτων και Τεχνών νόμο του 2017 και ξεκίνησε τη λειτουργία της μετά την ψήφιση των κανονισμών του 2019 και την εκλογή των 12 ιδρυτικών της μελών στις 10 Απριλίου του ίδιου έτους. Κατά την πενταετή περίοδο που ακολούθησε, η Ακαδημία θα λειτουργούσε σε καθεστώς μεταβατικής διοίκησης. Μετά τη λήξη της μεταβατικής περίοδου, ενεργοποιήθηκε το άρθρο 28 του νόμου, δυνάμει του οποίου εξελέγει σύγκλιτος της Κυπριακής Ακαδημίας Επιστημών, Γραμμάτων και Τεχνών. Η σύγκλιτος απαρτίζεται από 9 τακτικά μέλη, ήτι τον Πρόεδρο, τον Αντιπρόεδρο και τον Γενικό Γραμματέα, τους εκάστοτε Προέδρους των 3 τάξεων και ένα τακτικό μέλος από κάθε τάξη. Η πρώτη σύγκλιτος της Ακαδημίας συγκροτήθηκε ως ακολούθως: Αχιλλέως Κάπα Εμιλιανίδης, Πρόεδρος, Γεώργιος Χατζηγεωργίου, Αντιπρόεδρος, Κυριάκος Δημητρίου, Γενικός Γραμματέας, Μάριος Πολυκάρπου, Πρόεδρος Τάξης Θετικών Επιστημών, Έλενα Μουζάλα, Πρόεδρος Τάξης των Γραμμάτων και των Τεχνών, Σταύρος Φωτίου, Πρόεδρος Τάξης Ηθικών, Οικονομικών και Πολιτικών Επιστημών, Στάθης Παπαροδίτης, εκπρόσωπος της Τάξης Θετικών Επιστημών, Κυριάκος Χαραλαμπίδης, εκπρόσωπος Τάξης Γραμμάτων και Τεχνών, Λεωνίδας Λεωνίδου, εκπρόσωπος Τάξης Ηθικών, Οικονομικών και Πολιτικών Επιστημών. Βάσει του άρθρου 32.1 των κανονισμών, η Ακαδημία πραγματοποιεί ειδική δημόσια συνεδρία για την εγκατάσταση του Προέδρου και την παρουσίαση της συγκλήτου, κατά την οποία ο Πρόεδρος εκφωνεί ομιλία σχετική με το έργο της Ακαδημίας και τις προτεραιότητες της κατά την επόμενη τριετία. Με την εκλογή της πρώτης συγκλήτου αρχίζει η πλήρης λειτουργία της Ακαδημίας, εγκαινιάζοντας μια νέα περίοδο στις επιστήμες, στα γράμματα και στις τέχνες και γενικότερα στην επιστημονική και πνευματική ζωή της Κύπρου. Ακολουθεί συνοπτική παρουσίαση των μελών της συγκλήτου. Ο Αχιλλέως Κάπα Εμιλιανίδης είναι καθηγητής νομικής, κοσμήτορας της Νομικής Σχολής του Πανεπιστημίου Λευκωσίας και εν ενεργεία δικηγόρος, διδάκτορας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Διετέλεσε Γενικός Γραμματέας της Ακαδημίας κατά την πενταετή μεταβατική της περίοδο και εκπρόσωπό της στην Αλέα. Έχει εκλεγεί μεταξύ άλλων τακτικό μέλος της Ευρωπαϊκής Ακαδημίας Επιστημών και Τεχνών, μέλος στην Επιτροπή Συνδιαλλαγής και Καλών Υπηρεσιών της UNESCO και πρόεδρος του Royal Commonwealth Society Cyprus Branch, ενώ έχει τιμηθεί με το βραβείο Άνης Τσάτσου. Ο Γεώργιος Χατζηγεωργίου είναι καθηγητής νευρολογίας, προσωρινός κοσμήτορας της Ιατρικής Σχολής του Πανεπιστημίου Κύπρου και διευθυντής της Νευρολογικής Κλινικής του Γενικού Νοσοκομείου Λευκωσίας. Τα επιστημονικά του ενδιαφέροντα εστιάζονται στη γενετική βάση των νευρολογικών νοσημάτων, καθώς και στο ρόλο της άσκησης και της μεσογειακής διατροφής στην πρόληψη της άνοιας.
Είναι μέλος διεθνών ερευνητικών ομάδων γενετικής επιδημιολογίας και έχει συμμετάσχει σε δημοσιεύσεις σε κορυφαία επιστημονικά περιοδικά, στα οποία περιλαμβάνονται το Science, Nature Genetics και άλλα. Ο Λεωνίδας Κάπα Λεωνίδου είναι καθηγητής Marketing στο Πανεπιστήμιο Κύπρου, όπου υπηρέτησε ως κοσμήτορας. Κατέχει πτυχία στη διοίκηση επιχειρήσεων και στα οικονομικά από το Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών, καθώς και μεταπτυχιακού στη διοίκηση επιχειρήσεων και διδακτορικού διπλώματος στο Marketing από το Πανεπιστήμιο του Bath. Έχει δημοσιεύσει πέραν των 100 άρθρων σε ακαδημαϊκά περιοδικά διεθνούς εμβέλειας και έχει συγγράψει ή επιμεληθεί διάφορα βιβλία. Για το ερευνητικό του έργο έχει λάβει διεθνείς διακρίσεις και βραβεία και έχει καταταχθεί παγκόσμια στο κορυφαίο 1% των ερευνητών στο μάρκετινγκ. Η Έλενα Μουζάλα είναι πιανίστα με διεθνή καριέρα. Είναι ομότιμη καθηγήτρια στο Τμήμα Μουσικών Σπουδών του Ιουνίου Πανεπιστημίου της Κέρκυρας. Το 2008 βραβεύτηκε από την οργάνωση FEM, Γαλλία-Ευρώπη-Μεσόγειος, που τελεί υπό την αιγίδα της Γερουσίας της Γαλλίας για το σύνολο της καλλιτεχνικής και εκπαιδευτικής της δράσης. Το 2009 αναδείχθηκε στους 100 σημαντικότερους Έλληνες όλων των εποχών από την παγκόσμια ψηφοφορία που συνδιοργάνωσαν οι τηλεοπτικοί σταθμοί Sky και BBC. Είναι μέλος του Γνωμοδοτικού Συμβουλίου. Ο Ευστάθιος Παπαροδίτης είναι καθηγητής μαθηματικής στατιστικής στο Τμήμα Μαθηματικών και Στατιστικής του Πανεπιστημίου Κύπρου. Έχει δημοσιεύσει πέραν των 70 πρωτότυπων επιστημών εργασιών σε διεθνή επιστημονικά περιοδικά υψηλής στάθμης, έχει παρουσιάσει αποτελέσματα της έρευνάς του ως προσκεκλημένος ομιλητής σε πολλά πανεπιστήμια, ακαδημαϊκά ιδρύματα, ερευνητικά κέντρα και διεθνή συνέδρια του εξωτερικού, έχει οργανώσει ή συνδιοργανώσει σειρά επιστημονικών συνεδρίων στον τομέα της μη παραμετρικής στατιστικής ανάλυσης και της ανάλυσης χρονολογικών σειρών. Είναι εκλεγμένο μέλος του Διεθνούς Institute of Mathematical Statistics. Ο Μάριος Πολυκάρπου είναι καθηγητής του Πανεπιστημίου Κύπρου στο Τμήμα Ηλεκτρολόγων Μηχανικών και Μηχανικών Υπολογιστών και διευθυντής του Ερευνητικού Κέντρου Αριστείας Κίος. Είναι ιδρυτικό μέλος της Κυπριακής Ακαδημίας και τακτικό μέλος της Academia Europaea. Η έρευνά του στους τομείς της τεχνητής νοημοσύνης και των ευφυών συστημάτων αυτοματοποίησης έχει τιμηθεί με τα διεθνή βραβεία Frank Rosenblatt Technical Field Award το 2023 και το Neural Networks Pioneer Award το 2016, ως επίσης με το ERC Advanced Grant και το ERC Synergy Grant. Ο Κυριάκος Χαραλαμπίδης σπούδασε Ιστορία και Αρχαιολογία. Διετέλεσε τμήματάρχης προγραμμάτων ραδιοφώνου στο ΡΙΚ. Τιμήθηκε με το κρατικό βραβείο Ποίησης της Κύπρου και της Ελλάδας, το βραβείο της Ελληνικής Εταιρείας Μεταφραστών Λογοτεχνίας, το Διεθνές Έπαθλο Καβάφη, το Αριστείο Γραμμάτων της Κυπριακής Δημοκρατίας, το βραβείο Κώστα και Ελένης Ουράνη της Ακαδημίας Αθηνών. Είναι επίτιμος διδάκτορας των Πανεπιστημίων Αθηνών, Θεσσαλονίκης, Αιγαίου και Κύπρου, αντεπιστέλλον μέλος της Ακαδημίας Αθηνών και ιδρυτικό μέλος της Κυπριακής Ακαδημίας Επιστημών, Γραμμάτων και Τεχνών. Ο Σταύρος Φωτίου είναι ιδρυτικό μέλος της Κυπριακής Ακαδημίας και καθηγητής Θεολογίας και Διδακτικής στο Τμήμα Επιστημών της Αγωγής του Πανεπιστημίου Κύπρου. Είναι συγγραφέας και επιστημονικός επιμελητής 85 βιβλίων και συλλογικών τόμων. Κείμενά του έχουν μεταφραστεί σε 5 γλώσσες. Το 1991 τιμήθηκε με το κρατικό βραβείο δοκιμίου για το βιβλίο του «Αλωτρίωση και Αυτογνωσία». Ο υποφαινόμενος, Κυριάκος Δημητρίου, συνέβαλε εκτενώς στη διαμόρφωση και αυτονόμηση του πεδίου έρευνας στην ερμηνευτική πρόσληψη της ελληνορωμαϊκής αρχαιότητας. Διδάκτορ του University College London, διετέλεσε πρόεδρος της Βρετανικής Εταιρείας για την Ελληνική Φιλοσοφία και υπήρξε επί 20 ετία επιμελητής του Διεθνούς Περιοδικού Πόλης. Διευθύνει επιστημονικές σειρές υψηλής ορατότητας για την πρόσληψη της αρχαιότητας, δημοσιεύοντας πέραν των 40 τόμων. Παράλληλα με τη συμβολή του στις κλασικές σπουδές,
και το λογοτεχνικό του έργο έγραψε εκτενώς για την κυπριακή ιστορία, την πολιτική φιλοσοφία και την ευρωπαϊκή δημοκρατία. Σας ευχαριστώ. Ακολουθεί η προσφώνηση του Προέδρου της Δημοκρατίας, Δ. Νίκου Χριστοδουλίδη. Φίλε Πρόεδρε, εγκρίτα μέλη της Συγκλήτου και μέλη της Κυπριακής Ακαδημίας Επιστημών, Γραμμάτων και Τεχνών, λόγιμοι καθηγητές και καθηγήτριες, κυρίες και κύριοι, είναι μεγάλη τιμή για μένα και πραγματικά αισθάνομαι περήφανος για το γεγονός ότι προσφωνώ την τελετή εγκατάστασης του Προέδρου και την παρουσίαση της πρώτης συγκλήτου της Κυπριακής Ακαδημίας Επιστημών, Γραμμάτων και Τεχνών μετά την ολοκλήρωση, μετά την λήξη της πενταετούς μεταβατικής περίοδου στις 10 Απριλίου του 2024. Η σημερινή ημέρα αποτελεί ορόσημο για τα ακαδημαϊκά δρόμενα της πατρίδας μας και όχι μόνο. Η σύσταση και η λειτουργία της Ακαδημίας, του ανώτατου πνευματικού ιδρύματος της Κύπρου, της εστίας των πλέον διακεκριμένων επιστημόνων, λογίων και καλλιτεχνών, αποτελεί αδιαμφισβήτητα σταθμό στην ιστορία του τόπου μας. Την ίδια στιγμή, η λειτουργία της Ακαδημίας την τοποθετεί θεσμικά και δυναμικά στο διεθνές επιστημονικό, πολιτιστικό και ακαδημαϊκό γίγνεσθε, με την επάξια εκπροσώπηση της χώρας μας σε ευρωπαϊκές και διεθνείς ενώσεις ακαδημιών. Πριν όποιας άλλης αναφοράς, επιτρέψτε μου να συγχαρώ τα πρώτα επίτιμα μέλη της Ακαδημίας, τους ακαδημαϊκούς Λουκά Χριστοφόρου, τον Κυριάκο Νικολάου και τον Χριστόφορο Πισαρίδη, και να μνημονεύσω τον εκλειπώντα Βάσο Καραγιώργη και να τους ευχαριστήσω εκ μέρους της πολιτείας για το σημαντικό έργο που επιτέλεσαν, ώστε από το 2019 η Κύπρος να έχει την δική της Ακαδημία. Κυρίες και κύριοι, από την αρχή ως κυβέρνηση υπήρξαμε ένθερμοι υποστηριχτές και αρρωγοί της Κυπριακής Ακαδημίας Επιστημών, Γραμμάτων και Τεχνών, γιατί πολύ απλά αναγνωρίζουμε την αξία, τη σημασία και τις δυνατότητές της για να διαδραματίσει ένα σημαντικό, καθοριστικότατο θα έλεγα ρόλο στο επιστημονικό γίγνεσθε, όχι μόνο στη χώρα μας, αλλά και διεθνώς. Η προσφορά της στον τόπο, παρά το σύντομο της λειτουργίας της, είναι ανεκτήμητη και στόχος μας είναι η περαιτέρω συνεργασία και αξιοποίηση της εμπειρογνωμοσύνης και σοφίας όλων των μελών της Ακαδημίας σε θέματα και ζητήματα που απασχολούν την κοινωνία μας, με ιδιαίτερη έμφαση, να μου επιτρέψετε να το αναφέρω, στους 4 βασικούς τομείς προτεραιότητας: στην υγεία, στην παιδεία, στον ψηφιακό μετασχηματισμό και στην πράσινη μετάβαση της χώρας μας. Οι εν λόγω τομείς, όπως κατ' επανάληψη έχω αναφέρει, αποτελούν προτεραιότητα και για την διακυβέρνησή μας, η οποία ταυτόχρονα στόχο έχει την όσο το δυνατόν μεγαλύτερη συμμετοχή και εμπλοκή εμπειρογνωμόνων και εμπλεκόμενων φορέων στην ευρύτερη διαδικασία λήψης αποφάσεων, αποδεικνύοντας στην πράξη αυτό που θέλουμε να προωθήσουμε και στη χώρα μας, τη συμμετοχική δημοκρατία. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο, η Κυπριακή Ακαδημία δεν μπορεί να απουσιάζει από την μεγάλη προσπάθεια της πολιτείας για προαγωγή, αναβάθμιση και ανάπτυξη της χώρας μας. Και ακριβώς μέσα από αυτή τη συλλογιστική εντάσσεται και η προσωπική μου διαβεβαίωση για την ταχύτερη διεκπεραιώση και διευθέτηση των θεμάτων που σας απασχολούν και τα γνωρίζουμε πολύ καλά ως πολιτεία, ώστε η Κυπριακή Ακαδημία να αποκτήσει το συντομότερο τη δική της στέγη, τη στέγη που της αρμόζει, έναν χώρο που προσβλέπω ότι θα καταστεί εξελικτικά ακαδημαϊκό κέντρο διεθνούς ακτινοβολίας. Κυρίες και κύριοι, από την απόψινή μου προσφώνηση δεν θα μπορούσε να απουσιάζει η αναφορά, οι θερμές μου ευχαριστίες στην απελθούσα μεταβατική διοίκηση της Κυπριακής Ακαδημίας, με πρώτο πρόεδρο τον Λουκά Χριστοφόρου και στη συνέχεια τον Ανδρέα Δημητρίου, αλλά και στο
νεοκλεγέν Προεδρείο με πρόεδρο τον καθηγητή Αχιλλέα Εμιλιανίδη και στα μέλη της πρώτης συγκλήτου. Όλοι τους διακεκριμένες προσωπικότητες με ακαδημαϊκές περγαμηνές και διεθνή αναγνωρισιμότητα στον χώρο των επιστημών, των γραμμάτων και των τεχνών. Αγαπητέ κυρία Εμιλιανίδη, αγαπητοί συγκλητικοί, παρακαλώ δεχτείτε τα θερμά μου συγχαρητήρια και τις ευχές μου για ευδόκιμη θητεία στο ανώτατο πνευματικό ίδρυμα της Κύπρου. Αξιότιμα μέλη της Κυπριακής Ακαδημίας, ελόγιμοι καθηγητές και καθηγήτριες, κυρίες και κύριοι, με τη λήξη της πενταετούς μεταβατικής περίοδου, η Κυπριακή Ακαδημία Επιστημών, Γραμμάτων και Τεχνών εισέρχεται σε μια νέα περίοδο με συγκεκριμένους στόχους και οράματα. Ως πολιτεία θα είμαστε πάντα δίπλα σας, πάντα αρρωγοί και συνοδοιπόροι στο έργο σας και θα ενισχύουμε με κάθε τρόπο τη δουλειά σας, πάντα προς όφελος της Κυπριακής, αλλά και ευρύτερα της ευρωπαϊκής κοινωνίας. Και είναι με μεγάλη χαρά, κύριε Πρόεδρε, που χθες έχω παραλάβει και μια επιστολή που έχετε αποστείλει μαζί με τους προέδρους των Ακαδημιών των άλλων 26 κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης με αφορμή τις επερχόμενες εκλογές για ανάδειξη των μελών του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και τη σημασία, κάτι που συμφωνούμε απόλυτα, στον τομέα της παιδείας που θα πρέπει από πλευράς Ευρωπαϊκής Ένωσης να δοθεί. Τελειώνω επαναλαμβάνοντας πόσο περήφανοι είμαστε για τις δράσεις σας, οι οποίες, όπως και δικές μας προτεραιότητες, μοναδικό στόχο έχουν τη βελτίωση της καθημερινότητας του Κύπριου πολίτη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ακολουθεί η ομιλία του Προέδρου της Ακαδημίας Ακαδημαϊκού Αχιλλέα Κ. Εμιλιανίδη. Εξοχότατε Πρόεδρε, ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσφώνησή σας και όσα είπατε. Να μου επιτραπεί να υιοθετήσω το υπόλοιπο πρωτόκολλο για σκοπούς αποφυγής επαναλήψεων. Οι Εθνικές Ακαδημίες είναι τα ανώτατα επιστημονικά και πνευματικά ιδρύματα κάθε χώρας με σημαντική αποστολή. Οι πιο εμβληματικές Εθνικές Ακαδημίες λειτουργούν διεθνώς εδώ και αιώνες. Στην Κύπρο δεν είχαμε ακαδημία και αυτό ήταν εύλογο επειδή ήμασταν μικρό κράτος και μέχρι τις αρχές της δεκαετίας του 90 δεν λειτουργούσαν στην Κύπρο γνωστόν πανεπιστήμιο. Υπήρχαν εντούτοις Κύπροι που είχαν εκλεγεί μέλη είτε στην Ακαδημία Αθηνών είτε σε άλλες σημαντικές εθνικές ακαδημίες της αλλοδαπής. Η απουσία ακαδημία στην Κύπρο είχε όμως αρχίσει πλέον να γίνεται έντονη στην δεκαετία τη δεύτερη του αιώνα που διανύουμε, εφόσον λειτουργούσαν πλέον στην Κύπρο πολλά ακαδημαϊκά ιδρύματα, υπήρχαν άξιοι επιστήμονες, λογοτέχνες και καλλιτέχνες που διέπρεπαν στην Κύπρο και στο εξωτερικό, ενώ μερικοί είχαν εκλεγεί και με την προσωπική τους ιδιότητα όχι μόνο μέλη άλλων εθνικών ακαδημιών, αλλά και μέλη ευρωπαϊκών ακαδημιών. Δεν υπήρχε όμως εθνική ακαδημία που να μπορεί να συμμετάσχει ως μέλος στις διεθνείς και ευρωπαϊκές ενώσεις ακαδημιών, να μπορεί να μεταφέρει τεχνογνωσία ως εκ της συμμετοχής της αυτής, να μπορεί να ασκεί τις καθοριστικής σημασίας λειτουργίες που ασκούν στα υπόλοιπα κράτη και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και διεθνώς οι Εθνικές Ακαδημίες. Με πρωτοβουλία του Κύπριου καθηγητή Λουκά Χριστοφόρου, ο οποίος ήταν μέλος της Ακαδημίας Αθηνών, υποβλήθηκε υπόμνημα προς τον τότε Υπουργό Παιδείας και Πολιτισμού, τον Κώστα Καδί, στο οποίο προωθήθηκε η ιδέα για ίδρυση Εθνικής Ακαδημίας στην Κύπρο. Η ιδέα αυτή αντιμετωπίστηκε θετικά και από την τότε κυβέρνηση και προωθήθηκε ως πρόταση στο Υπουργικό Συμβούλιο, το οποίο τον Ιούνιο του 2016 ενέκρινε καταρχήν σύσταση Ακαδημίας και όρισε τετραμελή ιδρυτική επιτροπή,
που θα είχε την ευθύνη ετοιμασίας της νομοθεσίας και των κανονισμών για να προωθηθούν προς τη Βουλή, αλλά και παράλληλα την εκλογή των πρώτων των ιδρυτικών μελών της Ακαδημίας. Αναφέρθηκε και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας στην προσφώνησή του στα 4 μέλη της Ιδρυτικής Επιτροπής, αλλά θα ήθελα να σταθώ στη σύσταση της 4μελούς Ιδρυτικής Επιτροπής, η οποία υπήρξε καθοριστική, καθότι εξ αρχής κατέστησε σαφές ότι ούτε η κυβέρνηση, ούτε η Βουλή, ούτε οποιοδήποτε άλλο πολιτικό όργανο εμπορούσε να έχει λόγο στη διαδικασία επιλογής των μελών της Ακαδημίας, κάτι το οποίο είναι εκ των όνου κάνευ για οποιαδήποτε εθνική ακαδημία στον κόσμο. Αυτό συνιστούσε αυτονόητη προϋπόθεση, η οποία ορθά ετηρήθηκε για τη διασφάλιση της εξ αρχής ανεξαρτησίας του όλου εγχειρήματος. Τα 4 μέλη της Ιδρυτικής Επιτροπής ήταν διακεκριμένοι στο πεδίο τους Κύπρια ακαδημαϊκοί, όλοι τους μέλη εθνικών ακαδημιών άλλων κρατών, όπως της Ακαδημίας Αθηνών, της Βρετανικής Ακαδημίας και της Αμερικανικής Ακαδημίας, και με κορυφαίες διακρίσεις και βραβεύσεις. Ανήκαν δε και στις 3 μελλοντικές τάξεις της Ακαδημίας, η Λουκάς Χριστοφόρου και Κυριάκος Νικολάου στην τάξη των θετικών επιστημών, ο Βάσος Καραγιώργης στην τάξη των γραμμάτων και των τεχνών και ο Χριστόφορος Πισσαρίδης στην τάξη των ηθικών, οικονομικών και πολιτικών επιστημών. Τα 4 μέλη της Επιτροπής ετοίμασαν την νομοθεσία και τους κανονισμούς που εγκρίθηκαν από τη Βουλή χάρη στη θετική προσέγγιση όλων ανεξαιρέτως των κοινοβουλευτικών κομμάτων, και ακολούθως επέλεξαν τους 12 οι οποίοι εκλέγηκαν ως τα πρώτα μέλη της Ακαδημίας. 4 ανά τάξη. Από τις 10 Απριλίου του 19 και την εκλογή των 12 ιδρυτικών μελών ξεκινά επίσημα η λειτουργία της Ακαδημίας. Τα 4 μέλη που ήταν της Ιδρυτικής Επιτροπής μετονομάστηκαν σε μεταβατικά τακτικά μέλη κατά την 5ετή μεταβατική περίοδο της Ακαδημίας, και με τη λήξη της μεταβατικής περίοδου στις 10 Απριλίου 2024, πριν 1 μήνα και κάτι, η Ολομέλεια της Ακαδημίας αποφάσισε να κηρύξει τους Λουκά Χριστοφόρου, Κυριάκο Νικολάου και Χριστόφορον Πισσαρίδη ως τα πρώτα επίτιμα μέλη της, σε αναγνώριση της θεμελιώδους συμβολής τους στη δημιουργία της Ακαδημίας, σημειώνοντας πως αυτονοήτως το ίδιο θα είχε πράξει και για τον Βάσον Καραγιώργη, αν αυτός ήταν ακόμα εν ζωή. Η πρώτη πράξη της νεοσύστατης τότε Ακαδημίας ήταν η εκλογή της μεταβατικής διοίκησης, που θα διαρκούσε για όλη την 5ετή μεταβατική περίοδο, και αυτή συγκροτήθηκε με πρώτον πρόεδρο της μεταβατικής διοίκησης τον Λουκά Χριστοφόρου, αντιπρόεδρον την Εφροσύνη Ριζοπούλου Ηγουμενίδου, τον υποφαινόμενον ως Γενικό Γραμματέα και του Σταύρο Ζένιον και Μάριον Πολυκάρπου ως μέλη. Το Σεπτέμβριο του 2020, εν ώψη της παραιτήσεως του Λουκά Χριστοφόρου λόγω της ανάληψης καθηκόντων προέδρου στην Ακαδημία Αθηνών, ανέλαβε πρόεδρος της μεταβατικής διοικήσεως ο Ανδρέας Δημητρή. Η 5ετής μεταβατική διοίκηση ολοκλήρωσε την αποστολή της στις 9 Απριλίου 2024. Σε αυτήν όμως την περίοδο πρέπει να τονιστεί ότι καθοριστικών και πρωτεύοντα ρόλων είχε η Ολομέλεια της Ακαδημίας, η οποία συζήτησε εκτεταμένα το όραμα, την αποστολή, τους στόχους και τον τρόπο λειτουργίας της Ακαδημίας. Η νομοθεσία έθεσε βεβαίως έναν πλαίσιο, αλλά εκ των πραγμάτων είναι ο ίδιος ο οργανισμός που πρέπει να θέσει, σεβόμενος το νομοθετικό πλαίσιο, τον τρόπο με τον οποίο θα λειτουργήσει, ώστε να καταφέρει να φέρει σε πέρας την αποστολή του. Υπήρξαν πολυάριθμες
συνεδρίες της Ακαδημίας, στις οποίες συζητήθηκαν σε έκταση τα ζητήματα που αφορούσαν τη λειτουργία τους, ώστε όλα τα μέλη να φτάσουμε σε ένα υψηλό επίπεδο συναντήληψης και ζήμωσης των διαφορετικών προσεγγίσεων. Υπάρχουν, φίλες και φίλοι, διεθνώς ορισμένα ελάχιστα κριτήρια για να μπορεί ένας οργανισμός να θεωρείται ως ακαδημία. Μια ακαδημία πρέπει να είναι πλήρως ανεξάρτητη και αυτόνομη από κάθε κρατική ή άλλη εξουσία και απαλλαγμένη από εμπορικής φύσεως εξαρτήσεις. Πρέπει να στηρίζεται σε και να προωθεί την αριστεία της επιστήμης και του πνεύματος σε όλες τις εκφάνσεις. Ως εκ τούτου πρέπει να στηρίζει την εκλογή των μελών της σε κριτήρια αξίας. Όλες οι εθνικές ακαδημίες έχουν ένα συγκριτικά μικρό αριθμό μελών. Τα μέλη εκλέγονται πάντοτε μόνο από τα υφιστάμενα μέλη, μετά από πρόταση της οικίας τάξης, και εκλέγονται διαβίου. Λόγω του μικρού αριθμού μελών και της ανάγκης να αντιπροσωπεύονται περισσότερες επιστήμες ή κλάδοι της διανόησης και του πνεύματος, τα μέλη πρέπει να θεωρούνται ως κορυφαίοι εκπρόσωποι του πεδίου τους ή τουλάχιστον κάποιοι εκ των σημαντικότερων εκπροσώπων του πεδίου τους. Οι ακαδημίες ενεργούν ως ανεξάρτητα συμβουλευτικά όργανα της σύνολης πολιτείας και προβαίνουν σε βραβεύσεις της αριστείας αλλά και συντονιστικών όργανο στα πεδία των επιστημών, των γραμμάτων και των τεχνών. Σε ορισμένα κράτη υπάρχουν περισσότερες εθνικές ακαδημίες, άλλοι για τις θετικές επιστήμες, άλλοι για τα γράμματα και τις τέχνες, άλλοι για τις κοινωνικές επιστήμες. Στην Κύπρο, βέβαια, λόγω του μικρού πληθυσμού, ένας παρόμοιος διαχωρισμός, ο οποίος συνηθίζεται σε μεγάλες χώρες, θα ήταν άνευ νοήματος και επομένως ορθά η πολιτεία προχώρησε στην ίδρυση ενιαίας Ακαδημίας Επιστημών, Γραμμάτων και Τεχνών. Ως γίνεται κατανοητό, εφόσον η Ακαδημία καλύπτει τις επιστήμες ως σύνολο, αλλά και το σύνολο της πνευματικής ζωής, το θεματικό της εύρος εκτείνεται σε όλα ουσιαστικά τα πεδία που απασχολούν την κοινωνία. Πλην όμως, εκ των πραγμάτων, μια νεοσύστατη ακαδημία, αλλά ακόμα και οι πιο παλιές ακαδημίες, δεν μπορεί να ασχοληθεί με τα πάντα. Πρέπει να κάνει επιλογές και να θέτει προτεραιότητες. Είναι σημαντικό να τονιστεί ότι μια ακαδημία δεν περιλαμβάνει βέβαια μέλη που χαρακτηρίζονται από ομοιομορφία. Εκ των πραγμάτων τα μέλη της προέρχονται από διαφορετικά επιστημονικά πεδία. Κάθε μέλος δεν εκπροσωπεί μόνο διαφορετικό πεδίο, αλλά εκπροσωπεί και διαφορετικές μεθοδολογικές, επιστημολογικές ή φιλοσοφικές προσεγγίσεις. Ως εκ τούτου είναι η ετερότητα, η ποικιλομορφία και όχι η ομοιότητα εκείνων που προσφέρει δύναμη σε μια ακαδημία. Πρέπει εντούτοις να υπάρχει κάτι κοινό και αυτόν το κοινό είναι αυτό που χαρακτηρίζουμε διεθνώς ως ακαδημαϊκότητα. Την επιστημοσύνη, τον τρόπο του διαλέγεσαι, την αναζήτηση της βελτίωσης της επιστήμης και της κοινωνίας, την προσπάθεια για προώθηση του κοινού ωφέλους. Είναι αυτά τα οποία ενώνουν τα μέλη, τα οποία κατά τα άλλα φέρουν το καθένα διαφορετικές οπτικές και ιστορία. Είναι γι' αυτόν τον λόγο που ο πρόεδρος μιας ακαδημίας δεν πρέπει σε καμιά περίπτωση να βλέπει τον εαυτόν του ως ηγέτη ή ως καθοδηγητή όπως ισχύει σε άλλους χώρους, διότι δεν είναι αυτός ο ρόλος του και αν έτσι αντιμετωπίζει τον εαυτόν του, τότε προόριστε να αποτύχει. Όταν καλείσαι να συντονίσεις το έργο ισχυρών προσωπικότητων, σκοπός πρέπει να είναι να συμβάλλει στη σύσθεση και όχι η προώθηση ενός ατομικού οράματος. Είναι η συλλογικότητα που αποτελεί τη δύναμη της Ακαδημίας. Το γεγονός ότι οι ενέργειές της ξεκινούν από τα μέλη της και η σύνθεση των μελών μιας Ακαδημίας είναι εκ των πραγμάτων εκείνη η οποία περισσότερο από οτιδήποτε άλλο καθορίζει πόσο επιτυχημένη
μπορεί η Ακαδημία αυτή να γίνει. Επειδή οι περισσότεροι από εσάς έρχεστε σήμερα για πρώτη φορά σε επαφή με την Κυπριακή Ακαδημία, να μου επιτρέψετε να αναφερθώ εν συντομία σε κάποια θεμελιώδη χαρακτηριστικά της. Δυνάμει της νομοθεσίας που τη διέπει, η Ακαδημία είναι νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου, ανεξάρτητη και πλήρως αυτόνομη ως προς τους σκοπούς της και όπως ανέφερε και ο Πρόεδρος, αποτελεί το ανώτατο πνευματικό ίδρυμα της Κύπρου στις επιστήμες, τα γράμματα και τις τέχνες. Η σκοπή της είναι η προώθηση της αριστείας σε όλες τις εκδηλώσεις του πνεύματος και η καλλιέργεια και προαγωγή των επιστημών, των γραμμάτων και των τεχνών. Η συμβολή στην ανάπτυξη της έρευνας και της καινοτομίας και η ανάδειξη του έργου των Κυπρίων επιστημόνων. Η υποστήριξη της παιδείας και η αναβάθμιση του επιστημονικού, πνευματικού και πολιτιστικού επίπεδου της δημοκρατίας. Η ενδυνάμωση της συνεργασίας των πανεπιστημίων, των κέντρων έρευνας και της βιομηχανίας. Ιδιαίτερα σημαντικό είναι πως η Ακαδημία καλείται, όπως και οι υπόλοιπες εθνικές ακαδημίες του εξωτερικού, να παράσχει προς τη δημοκρατία επιστημονικά έγκυρη πληροφόρηση και γνωμοδότηση επί επιστημονικών αλλά και πολιτιστικών θεμάτων και να διαφωτίζει τα κρατικά όργανα και αρχές. Εξαιρετικής σημασίας επίσης είναι η συμμετοχή της σε ευρωπαϊκές και διεθνείς ενώσεις ακαδημιών και η προώθηση κοινών θεμάτων, συμφερόντων και διεθνών συνεργασιών. Η Ακαδημία, όπως είπα, χωρίζεται σε τρεις τάξεις. Ουσιαστικά τις θετικές επιστήμες που είναι η πρώτη τάξη, τα γράμματα και οι τέχνες και οι ανθρωπιστικές επιστήμες που είναι η δεύτερη τάξη και οι κοινωνικές επιστήμες που είναι η τρίτη τάξη. Οι τάξεις είναι αυτόνομες ως προς τη λειτουργία τους, αν και πολλές αποφάσεις τους, όπως η εκλογή νέων μελών, πρέπει να τύχουν επικύρωσης από την Ολομέλεια. Κάθε μέλος ανήκει σε μια τάξη και δραστηριοποιείται στην Ακαδημία τόσο μέσω της τάξης όσο και μέσω της Ολομέλειας, με την κάθε τάξη να έχει το δικό της προεδρείο. Η σύγκλιτος, αναφέρθηκε από τον Γενικό Γραμματέα προηγουμένως, απαρτίζεται από τον Πρόεδρο, τον Αντιπρόεδρο και τον Γενικό Γραμματέα της Ακαδημίας, τους τρεις Προέδρους των τάξεων και ένα εκπρόσωπο από κάθε τάξη, συνολικά 9 μέλη. Η πρώτη σύγκλιτος ξεκίνησε τη λειτουργία της με τη λήξη της μεταβατικής περίοδου στις 10 Απριλίου αυτού του έτους. Σήμερα η Ακαδημία συγκροτείται από 16 τακτικά μέλη που φέρουν τον τίτλο του ακαδημαϊκού και έχουν δικαίωμα ψήφου. Έχουν δηλαδή κατά τη διάρκεια της μεταβατικής περίοδου εκλεγεί 4 νέα μέλη επιπρόσθετα προς τα 12 ιδρυτικά μέλη. Είναι χαρακτηριστικό πως και τα 4 αυτά νέα τακτικά μέλη έχουν εκλεγεί στη σύγκλιτο της Ακαδημίας και μάλιστα σε αυτά περιλαμβάνεται τόσο ο Αντιπρόεδρος όσο και ο Γενικός Γραμματέας της Ακαδημίας. Μια επιβεβαίωση ακόμα πως σε μια Ακαδημία δεν μπορεί ποτέ να είναι κριτήριο η αρχαιότητα, το seniority με την έννοια του χρόνου συμμετοχής σε ένα οργανισμό. Ούτε βέβαια μπορεί να είναι κριτήριο η ηλικιακή αρχαιότητα, όπως άλλωστε επιβεβαιώνεται και από το γεγονός ότι τα μέλη της Ακαδημίας εξέλεξαν ως πρόεδρο το νεότερο ηλικιακά μέλος της Ακαδημίας. Έχουν επίσης εκλεγεί 3 εξωτερικά και 6 αντεπιστέλλοντα μέλη, ορισμένα από τα οποία είναι σήμερα εδώ, τα οποία δεν έχουν δικαίωμα ψήφου, αλλά έχει κριθεί από την Ακαδημία ότι λόγω της καταξίωσής τους στις επιστήμες, στα γράμματα ή στις τέχνες μπορούν να συμβάλλουν καθοριστικά στην προώθηση των σκοπών της Ακαδημίας. Ήδη έχουν προκηρυχθεί νέες θέσεις εξωτερικών και αντεπιστελόντων μελών και θα μεριμνήσουμε ώστε να αξιοποιήσουμε το σύνολο των μελών, όχι μόνο δηλαδή τα τακτικά, αλλά και τα αντεπιστέλλοντα, τα εξωτερικά και τα επίτιμα, προς το καλό της Ακαδημίας. Κατά τη διάρκεια της μεταβατικής περίοδου έγιναν αρκετά και περιορίζομαι να αναφερθώ σε ορισμένα μόνο σήμερα. Αυτονομήθηκε πλήρως
ο προϋπολογισμός της Ακαδημίας. Εκλέχθηκαν τα πρώτα νέα μέλη τακτικά, εξωτερικά, αντεπιστέλλοντα και επίτιμα. Η Ακαδημία έγινε μέλος σε 3 σημαντικές ευρωπαϊκές ή διεθνείς ενώσεις ακαδημιών, την EASAC, την European Academy Science Advisory Council, την ALEA, το All European Academies, και την UAE, την Union Académique Internationale. Συμμετείχε επίσης στις διαβουλεύσεις των κοινοπολιτιακών ακαδημιών, οι οποίες είναι άτυπα συγκροτημένες. Διοργανώσαμε κάθε χρόνο μετά το 2021 και τη χαλάρωση των μέτρων του κορονοϊού, διότι αντιλαμβάνεστε ότι η ίδρυση της Ακαδημίας και τα πρώτα χρόνια λειτουργίας της συνέπεσαν με τα lockdown, τη μεγάλη πανηγυρική εκδήλωση της Ακαδημίας, η οποία διοργανώνεται με βάση των νόμων κάθε Δεκέμβριο και σε αυτή γίνεται αποτίμηση του ετήσιου έργου της Ακαδημίας και δίδονται τα βραβεία της. Καθιερώθηκε η πανηγυρική από την έναρξή της να διεξάγεται στο Προεδρικό Μέγαρο με προσφώνηση ανελιπώς μάλιστα κάθε χρονιά του Προέδρου της Δημοκρατίας, και ευχαριστούμε για αυτόν τόσο τον προηγούμενο Πρόεδρο όσο βεβαίως και τον νυν Πρόεδρο που ήδη είχε την δυνατότητα και μας έκανε την τιμή να προσφωνήσει την πανηγυρική του Δεκεμβρίου του 2023. Δίδεται κάθε χρόνο το αριστείο της Κυπριακής Δημοκρατίας, το οποίο με την ίδρυση της Ακαδημίας ανατέθηκε δια του ιδρυτικού της νόμου να το δίνει πλέον η Ακαδημία και όχι η Δημοκρατία. Με απόφαση της Ακαδημίας αυτό δίδεται εκ περιτροπής κάθε χρόνο ανατάξει. Περαιτέρω, η Ακαδημία προχώρησε από πέρυσι στην απονομή ετήσιου βραβείου και πάλι εκ περιτροπής ανατάξιν ετησίως σε νέων επιστήμοναν ή νέων καλλιτέχνην κάτω των 40 ετών. Καθώς επίσης και στην απονομή των 20 βραβείων της, τα οποία μπορεί να απονέμει η κάθε τάξη χωρίς προηγούμενη προκήρυξη. Είναι με μεγάλη ικανοποίηση που έχω ακούσει επανειλημμένα από όσους είχαν ήδη την ευκαιρία να παρευρεθούν σε μια από τις πανηγυρικές συνεδρίες της Ακαδημίας του Δεκεμβρίου, να μας λένε πόσο εμπνεύστηκαν από τις αφηγήσεις και τις προσωπικές ιστορίες των βραβευσέντων. Χάρη εξάλλου στην γενναιόδορη προσφορά των αγαπητών Τάκη και Λούκη Νέμιτσα, που είναι επίσης εδώ και τους ευχαριστούμε, παραχωρήθηκε εξ ολοκλήρου στην Ακαδημία το Ίδρυμα Νέμιτσα με όλα τα περιουσιακά του στοιχεία και με σκοπό να συνεχίσει να προσφέρει στο μέλλον το βραβείο Νέμιτσα σε κορυφαίους κυπριακής καταγωγής επιστήμονες και καλλιτέχνες. Το Διοικητικό Συμβούλιο του Ιδρύματος ήδη συγκροτείται κατά πλειοψηφία από μέλη της Ακαδημίας και του Στάκη και Λούκη Νέμιτσα εν ζωή, και ελπίζω η πράξη αυτή να βρει και άλλους μιμητές από τον ιδιωτικό τομέα. Έγιναν πάρα πολλές προσπάθειες βεβαίως επίλυσης του στεγαστικού ζητήματος της Ακαδημίας, αναφέρθηκε σε αυτόν και ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας. Είχε παραχωρηθεί και κτίριο προς την Ακαδημία από το Υπουργικό Συμβούλιο, αλλά μετά την κρίση του κορονοϊού άλλαξαν τα σχέδια από πλευράς της πολιτείας. Πριν μερικούς μήνες, ο Μητροπολίτης Κίκου και της Λυρίας είχε την καλοσύνη να παραχωρήσει προς την Ακαδημία το κτίριο στο οποίο στεγαζόταν για δεκαετίες η ιερατική σχολή πριν τον πρόσφατο τερματισμό της λειτουργίας της. Πρόκειται για έναν εμβληματικό κτίριο σε κεντρικό σημείο της Λευκωσίας, κοντά στα 1.800 τετραγωνικά μέτρα, που παραχωρήθηκε με μακροχρόνια μίσθωση χωρίς οποιοδήποτε οικονομικό αντάλλαγμα. Δεν μπορεί όμως να αξιοποιηθεί χωρίς τον αναγκαίο επανασχεδιασμό και μερική ανάπλαση. Έγινε ήδη προκαταρκτική έκθεση από μελετητή και είμαστε σε επαφή όντως με την πολιτεία, ώστε να δούμε πώς θα υλοποιηθεί το έργο αυτό το συντομότερο πρακτικά δυνατό. Ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας το επανέλαβε και σήμερα και τον ευχαριστούμε για αυτόν, τη δέσμευση ότι θα καταβληθεί προσπάθεια για υλοποίηση του έργου το συντομότερο. Σήμερα η Ακαδημία λειτουργεί σε κτίριο που ενοικιάζει στη φανερωμένη απέναντι από την εκκλησία της φανερωμένης στην Παλαιά Λευκωσία, κάτι που συνιστά μια προσωρινή λύση μέχρι να μπορέσουμε να πάμε σε δικό μας κτίριο. Η Ακαδημία διοργάνωσε επίσης τις πρώτες της διαλέξεις ανοιχτές προς το κοινό, καθώς και ημερίδες
Υπέγραψε μνημόνια συνεργασίας με πανεπιστημιακά ιδρύματα του τόπου, χωρίς πάντως ομολογουμένως αυτά να αξιοποιηθούν ακόμα ουσιαστικά. Είναι κάτι που θα δούμε το προσεχές διάστημα. Υπογράψαμε και μνημόνιο συνεργασίας με την Ακαδημία Αθηνών. Εκεί διοργανώσαμε ήδη την πρώτη κοινή δράση στο πεδίο της ενέργειας και έπονται και άλλες. Διεξήχθησαν μια σειρά από ερευνητικά προγράμματα με την εποπτεία των μελών της Ακαδημίας επί διαφόρων θεμάτων, τα οποία ορισμένα έχουν ήδη αποδώσει καρπούς. Έχουν ήδη δημοσιευθεί σημαντικά επιστημονικά άρθρα σε διεθνή περιοδικά από μέλη της Ακαδημίας και με συνεργάτες, που επιχορηγήθηκε μερικώς η έρευνα από την Ακαδημία, και βεβαίως έχει ξεκινήσει και η δημοσίευση εκδόσεων, η έρευνα για τις οποίες επιχορήγησε μερικώς από την Ακαδημία. Στο προαύλιο του Δημοτικού Θεάτρου υπάρχουν κάποιες εκδόσεις τις οποίες φέρουν το σήμα της Ακαδημίας, διότι επιχορηγήθηκαν μερικώς από αυτήν και μπορείτε να τις λάβετε βεβαίως δωρεάν κατά την έξοδο από το θέατρο. Είναι βέβαια γεγονός ότι το κονδύλι που παραχωρείται από τον κρατικό στον προϋπολογισμό στην Ακαδημία είναι ιδιαίτερα μικρό. Αυτό αναγνωρίζεται άλλωστε και από την πολιτεία, ότι μπορεί να καλύπτει μόνο βασικές ανάγκες της πολιτείας, και ευελπιστούμε ότι μετά την υποβολή του στρατηγικού σχεδιασμού της Ακαδημίας που ετοιμάζεται σήμερα, κάτι το οποίο βεβαίως έχουμε συζητήσει με την κυβέρνηση, θα υπάρξει ανάπτυξη του προϋπολογισμού ώστε να μπορούν να υλοποιηθούν οι στόχοι και η αποστολή της Ακαδημίας. Θα αναζητηθούν επίσης, όπως είπα ήδη, και ιδιωτικές χορηγίες για την υλοποίηση ειδικών στόχων και προγραμμάτων. Λόγω της μη ψήφισης ακόμα κανονισμών προσωπικού, η Ακαδημία δεν κατάφερε ακόμα εξάλλου να προσλάβει μόνιμων προσωπικών, παρά το γεγονός ότι υπάρχουν οι θέσεις στον προϋπολογισμό της, με αποτέλεσμα να στηρίζεται μέχρι σήμερα από την ίδρυσή της στις πραγματικά υπερπροσπάθειες της μοναδικής της λειτουργού, της Μαρίας Παπολιβίου, την οποία ευχαριστώ και από τη θέση αυτή για όσα έχει προσφέρει. Ήδη προγραμματίζουμε μετά τη λήξη της μεταβατικής περίοδου την ουσιαστική εντατικοποίηση της δραστηριοποίησής μας. Υποβάλαμε αίτηση ήδη για να γίνουμε δεχτοί ως μέλη σε 2 ακόμα σημαντικές διεθνείς ενώσεις ακαδημιών, στις οποίες δεν υπάρχει σήμερα κυπριακή εκπροσώπηση. Πρόθεσή μας είναι να ενημερώνουμε τακτικά την πολιτεία και την κυβέρνηση και τη Βουλή και τα πανεπιστημιακά ιδρύματα βεβαίως και όλους τους φορείς, αλλά και τον τύπο και το ευρύ κοινό, για τα επιστημονικά περίσματα, αποτελέσματα κοινών δράσεων και ευρήματα ή κείμενα επιστημονικής πολιτικής που συμφωνούνται σε επίπεδο διεθνών και ευρωπαϊκών ενώσεων ακαδημιών που είμαστε μέλη. Με τον τρόπο αυτό θα προσπαθήσουμε να συμβάλλουμε στη βελτίωση της μεταφοράς τεχνογνωσίας, υλοποιώντας μέρος των σκοπών μας. Ετοιμάζουμε επίσης νέα ερευνητικά προγράμματα, συνέδρια αλλά και κοινές δράσεις με οργανισμούς στην Κύπρο και στο εξωτερικό, και χαρακτηριστικά αναφέρω πως σε μερικούς μήνες θα διοργανωθεί από την Ακαδημία και το Ινστιτούτο Κύπρου ένα εξαιρετικά σημαντικό διεθνές συνέδριο σε θέματα κλιματικής αλλαγής, το δελτίο τύπου για το οποίο θα κυκλοφορήσει εντός των ημερών. Η Ακαδημία δεν υπάρχει βεβαίως για να ασκεί πολιτική ή να εκδίδει ανακοινώσεις εφήμερου ενδιαφέροντος για θέματα ειδησιογραφίας. Δεν ανήκει, όπως θα λέγαμε, στην πολιτική αρένα. Σκοπός της Ακαδημίας είναι να παραμείνει ανεξάρτητη και αυτόνομη, να προσφέρει σε όλους αδιακρίτως τους φορείς, κυβέρνηση, βουλή, πανεπιστημιακά ιδρύματα, κοινωνία των πολιτών, νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου, την εμπειρογνωμοσύνη της, την τεχνογνωσία της και να ενεργεί ως συμβουλευτικών και συντονιστικών όργανων. Όταν παρεμβαίνει, προσπαθεί να παρεμβαίνει, πρέπει να παρεμβαίνει με επιστημοσύνη και ακαδημαϊκότητα, και ανέφερε ήδη ο Πρόεδρος έναν ενδεικτικό παράδειγμα πρόσφατον, το κείμενο που συνυπέγραψα μαζί με όλους των Προέδρους των Εθνικών Ακαδημιών Επιστημών των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης προ λίγων ημερών, προς όλους τους υποψήφιους ευρωβουλευτές της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με τίτλο «Το μέλλον της Ευρώπης εξαρτάται από την εύρωστη, ανοιχτή και ελεύθερη επιστήμη και εκπαίδευση».
Γνωρίζουμε βεβαίως πως υπάρχουν αξιόλογοι συνάδελφοι σε όλους τους τομείς στην Κύπρο και στο εξωτερικό, με τους οποίους έχουμε σκοπό να συνεργαστούμε περισσότερο. Ήδη έχουμε αποφασίσει να ιδρύσουμε επιτροπές της Ακαδημίας με συμμετοχή και μελών εκτός της Ακαδημίας, αξιόλογων επιστημόνων, λογοτεχνών ή καλλιτεχνών, είτε από την Κύπρο είτε από εξωτερικό. Και βεβαίως στόχος μας είναι να επιβραβεύουμε και το σημαντικό έργο των συμπατριωτών μας που δραστηριοποιούνται στην Κύπρο μέσω των βραβείων της Ακαδημίας. Φίλες και φίλοι, σε μια χώρα στην οποία συχνά κυριαρχεί ο σκεπτικισμός και η απογοήτευση και οι πολίτες αναζητούν αγωνιωδώς πρότυπα, ο ρόλος της Ακαδημίας είναι και χρήσιμος και αναγκαίος. Κανένας οργανισμός δεν μπορεί όμως να πετύχει τους στόχους του απλώς και μόνο γιατί ανακηρύσσεται, γιατί υπάρχει. Η επίτευξη επομένως της αποστολής της Ακαδημίας περιλαμβάνει στόχους βραχυπρόθεσμους, μεσοπρόθεσμους, μακρυπρόθεσμους που χρειάζονται σημαντική προσπάθεια, χρόνο και όραμα για να μπορούν να επιτευχθούν. Άλλες ακαδημίες έχουν ιστορία αιώνων και όπως λέει και το ρητό, η Ρώμη δεν χτίστηκε σε μια μέρα. Με τη λήξη της πενταετούς μεταβατικής περίοδου και την εκλογή του Προεδρείου και της πρώτης συγκλήτου, έχουμε ένα σημαντικό σταθμό στην ιστορική εξέλιξη της Ακαδημίας. Με τη σημερινή εκδήλωση, η Ακαδημία κηρύσσηκε επίσημα την έναρξη της πλήρους περίοδου λειτουργίας της και διαδηλώνει την πρόθεσή της να εντατικοποιήσει ακόμα περισσότερο τις προσπάθειές της, προσδοκώντας τη στήριξη και συνεργασία της σύνολης πολιτείας, της ακαδημαϊκής και καλλιτεχνικής κοινότητας και της κοινωνίας των πολιτών. Σας ευχαριστούμε για την αθρώα προσέλευσή σας σήμερα. Σας ευχαριστούμε και θα παρακαλέσω τα σεβαστά μέλη της συγκλήτου να πάρουν τις θέσεις τους στη σάλα. Πλην της εξαίρετης μουσικού κυρίας Έλενας Μουζάλα για το μουσικό μέρος της εκδήλωσης. Στο μουσικό μέρος της εκδήλωσης θα ακουστούν Μανώλη Καλομήρη, μπαλάντα αριθμός 1. Ανδρέα Χαραλάμπους, 6 ζωγραφιές της Τηλιριάς. Ο Μανώλης Καλομήρης γεννήθηκε στη Σμύρνη το 1883 και απεβίωσε το 1962 στην Αθήνα. Είναι ο πατέρας της Ελληνικής Εθνικής Μουσικής Σχολής της Ελλάδος. Το 1919 τιμήθηκε με το Εθνικό Αριστείο Γραμμάτων και Τεχνών. Το 1945 εκλέχθηκε μέλος της Ακαδημίας Αθηνών. Η πρώτη μπαλάντα του Μανώλη Καλομήρη, 1993, που θα σας ερμηνεύσει η Έλενα Μουζάλα, είναι εμπνευσμένη από ένα ποίημα του Βίκτορο Σουγκό, από την ποιητική του συλλογή Les Orientales. Ποίηματα εμπνευσμένα από τον ελληνικό αγώνα της ανεξαρτησίας της Ελλάδος, τα οποία δημοσιεύτηκαν το 1829. Ο Καλομήρης περιγράφει με πολλές μουσικές εικόνες την απαγωγή Καλογριάς από 84 πειρατές από μοναστήρι για να την πάνε σε χαρέμι Τούρκου Σουλτάνου. Για το δεύτερο κομμάτι, ο δημιουργός, Ανδρέας Χαραλάμπους, 1940-2013. Κύπριος συνθέτης, εκπαιδευτικός και μουσικοπαιδαγωγός, με καταγωγή από την Σολέα και πιο συγκεκριμένα από την Ευρύχου. Πτυχιούχος της Παιδαγωγικής Ακαδημίας Κύπρου, του Πανεπιστημίου Αθηνών και διδάκτορ φιλοσοφίας του ίδιου Πανεπιστημίου. Πλούσιο το συνθετικό και συγγραφικό έργο του. Τον Ιούλιο του 2009 πήρε το πρώτο παγκόσμιο ειδικό βραβείο σύνθεσης. Οι 6 ζωγραφιές της Τηλιριάς είναι έργο που γράφτηκε το 1964 και αναδεικνύει με αριστουργηματικό τρόπο ποικίλες εικόνες της περιοχής. Έλενα Μουζάλα. Παρακαλέσω, κοιτάξτε τα κινητά σας.
και να αποφύγουμε τις μετακινήσεις την ώρα της ερμηνείας. Σας ευχαριστώ.
ευχαριστούμε πάρα πολύ που βρίσκεστε μαζί μας σε αυτή την τόσο σημαντική στιγμή της Ακαδημίας Επιστημών, Γραμμάτων και Τεχνών. Ήρθε πάντα να είναι η εστία των πιο διακεκριμένων ανθρώπων του πνεύματος.